Εντάξει, άστο, κάνε πίσω. Άστο, εντάξει. Χωρίς πλοκέ δεν περνάς. Όπα, μην πας πίσω, μην πας άλλο. Έλα, πήγαινε. Και λίγο δεξιά τιμόνι εκεί πάνω. Όχι, κοίτα, Σταύρο. Το τιμόνι σου, όταν θα φτάσεις σε μένα, θα το κάνεις αριστερά. Δεξιά, από εδώ. Πάμε. Όταν φτάσεις εδώ. Άμα φτάσεις ποτέ